Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε Tanky Online. Πρώτη φορά το παίζω. Μου το πρότεινε ένας φίλος μου. Από ό,τι βλέπετε και δεν ξέρω καλά να παίζω. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που το ξεκίνησα. Μαζεύουν τα κουτιά. Στην πόλη. Αλλά όταν σκοτάσαμε. Οπότε βλέπετε είναι online. Αχ. Οπότε βλέπετε δεν ξέρω αν το παίζω καλά. Πέθανα, πολύ ωραία. Το όνομα μου είναι Greek Legend, όσοι θέλουν να με βρουν. Δεν έχω ιδέα πώς βρίσκεις άτομα, πρώτη φορά το παίζω, σας το είπα και πριν. Το σκέψαμε, θα πάρουμε μετά. Θέλουμε και πολύ. Μας ήρθε ο άλλος. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε εμείς. Θα είναι λίγο μικρό βίντεο αυτό. Δεν ξέρω και πολλά από αυτά. Είναι αυτός εδώ. Ωραία. Sorry που ακούγεται το space. Αλλά δεν μπορώ να κάνω και τίποτα. Άλλωστε και ακίνητος είναι, τι κάνει. Ότι πάμε από εδώ. Και περάνε. Ναι, ωραία, πάμε, συνεχίζουμε. Εκεί είναι τα χαμός. Δεν φτάνει μέχρι εκεί. Θα χάσουμε αυτό το βλέπω. Για λίγο. Δεν ξέρω τι ζωή είχε αυτός. Αλλά εγώ πιστεύω για λίγο. Πού είμαι. Να με. Εδώ γίνεται πόλεμος. Γάμο. Sorry, εκκλησιά. Αλλά το πήραμε. Όχι, το πήρα άλλος. Κόλλησαμε. Κακώς θα βάζω μαζί του. Κι όμως τον σκοτώσαμε. Και πήραμε 10 διαμάντια. Από ό,τι βλέπετε δεν ξέρω να οδηγάω ακόμα. Θα μου πείτε ότι είναι εύκολο. Ναι, αλλά εσείς μπορεί να μην το έχετε εύκολο. Όχι, μας κατάστρεψε. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Sorry για τον ήχο, άμα ακούσατε. Είναι πολύ άστοχο αυτό που κάνω. Άμα από εδώ εμείς. Ας βγούμε έτσι. Κάτσε, θέλω να περάσει. Είναι αυτό. Ρομάξε. Ωραία. Πάμε εκεί κάτω. Ωραία, πάει. Κάνε άκρη όμως. Χάσαμε. Πολύ ωραία. Όμορφα. Κάτσε, θέλω να δοκιμάσω αυτό το botless. Σταματάω για λίγο μέχρι να γεμίσει. Συνεχίζουμε. Τώρα δεν ξέρω τι λέει, δεν με ενδιαφέρει. Όχι και δεν με ενδιαφέρει, αλλά τέλος πάντων. Δεν κατάλαβα τι κάνουμε εδώ. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Sorry και πάλι για λίγο, ωραία. Τώρα τι κάνουμε εδώ. Έτσι ό,τι να είναι. Πάμε λίγο στο garage. Ωραία. 150 διαμάντια, 150. Ναι, τέλος πάντων αυτά. Να πεδάτη είναι. Το βασικά εδώ έχουμε ένα.
Εδώ paints. Σε αυτό ας πάρουμε. Πώς θα αγοράζουμε ή δεν μπορούμε. Δεν έχω ιδέα. Α, ναι, ωραία. Close. Πάμε εδώ. Πάμε να παίξουμε μια φορά. Να δούμε και το καινούργιο μας. Αυτό κάνει. Οκ, ελπίζω να είναι ωραίο. Λίγο να το συνηθίσω. Καλύτερα να πάω κάτω γιατί έτσι δεν το βλέπω. Όχι ρε. Πάω, θα το στράφηκα. Όχι, πώς δεν το πέτυχα. Ωραία, sorry που κολλάω λίγο τώρα μου μην το πάρα πολύ κολλάω. Sorry όμως. Το πέτυχα και όχι ρε. Εγώ μου κάνω και τρύπη στο τρίχο. Στο τείχο, sorry. Πάρα πολύ ωραία. Άρα το πέτυχα, άντε γεια. Και το εγώ έπαιξα. Εγώ κυρίζω ή... Τώρα πώς να πέτυχε, δεν ξέρω. Θα ήταν τυχαίο. Θα ήταν τυχαίο όπως το ρίχνε. Πήγα μπροστά εγώ. Και έκανα αυτό. Όχι. Αυτός είναι ακίνητος, Άρα ποιος τον πήρε. Εγώ το πήρα, ωραία. Μάλλον με πήρε ο Βοράγη, ξέρω εγώ. Εγώ, εντάξει, δεν υπάρχω. Του πέβανα. Τυχώς. Θα μου βγει κανένας από εδώ, Αν ξέρετε πόση φορά το παίζω. Το έχω ξαναπεί. Είναι καλός αυτός. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Πόσα άτομα είμαστε εδώ. Όχι ρε. Μη. Και άμυνα. Μην το πάρεις. Ωραία. Όχι, πολύ χάλια. Ωραία. Πώς δεν το πέτυχα εκεί πέρα. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πόσες φορές θα έχω παθάνει, πάνω από 20 σίγουρα. Κίνηση θα έχω κάνει γύρω στα 10, πιστεύω, πιο λίγα, πολλά λέω. Αλλά στα deaths, όπα, νόμιζα. Τέλος πάντων, δεν νόμιζα τίποτα. Όπου να είναι, ξέρω. Πολύ ωραία. Το πέτυχα. Ωραία. Όχι ρε φίλε μου σας. Πού είναι λάθη. Ωραίος αυτός. Τυχόμαι. Ωραία. Πίσω μου είναι ο άλλος. Τι βλάκι. Από ό,τι βλέπετε, δεν μ' άρεσε πολύ το παιχνίδι. Ο άλλος από το κάνει. Καλά, εντάξει. Πού είναι τώρα θα πεθάνει, τι νομίζεις, θα ζήσει. Δεν το πέτυχα πολύ ωραία. Να άλλος εκεί. Το πέτυχα έτσι. Ναι. Sorry για τον ήχο. Αν ακούγεται, άμα δεν ακούγεται, sorry για αυτό που λέω. Ωραία, συνεχίζουμε. Άλλο ένα λεπτό θα κρατήσει, θα το κλείσω. Το βίντεο. Ωραία. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like για περισσότερα βίντεο. Ωραία, το σκοτώσαμε. Γράψτε comments τι θέλετε να παίξω. Αν θέλετε να συνεχίσω το τάνκι. Με έστριψε. Όταν είχα πετύχει καλά εκεί πέρα. Χάσαμε. Δεν ξέρω πώς ζω τώρα. Φυσικά μου θα αυτόψει.
Ωραία, αυτά που είπα. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, ένα subscribe για επόμενα βίντεο. Αν σας άρεσε το Tanki, αν θέλετε να το συνεχίσω, πείτε μου. Εγώ το παίζω καλά σίγουρα. Ωραία, πείτε μου τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Αυτά από μένα. Γεια σας. Να κάνουμε άλλο ένα kill ή να πεθάνουμε και τέλος. Το πιο σίγουρο να πεθάνω. Θα να τους κλώσω τίποτα και αυτό νου. Ωραία. Όταν πεθάνω να ξέρετε ότι θα κλείσω. Γι' αυτό πάει. Θα πεθάνω λίγο. Ναι, να το. Last hit που είναι. Από πίσω που είναι. Και πέθανα. Μου σκότωσα. Ζω ακόμα. Δεν έχω ιδέα πως ζω. Εντάξει, αυτό για μένα. Γεια σας.